My enemies are many. My equals are none. In the shade of olive trees, they said Italy could never be conquered. In the land of pharaohs and kings, they said Egypt could never be humbled. In the realm of forest and snow, they said Russia could never be tamed. Now they say nothing. They fear me, like a force of nature, a dealer in thunder and death. I say, I am Napoleon. I am Emperor. Πέρασε σχεδόν ένας χρόνος, από τότε που το έλεο ακόμα 29% των ψηφισάντων επιστρέφει να ζητάνε το θετικό κίνημα. Δεν θα ισχύει στόχος επιτελέσει με κάποιο οξυμόρο του έργο. Οι συνθήκες ήταν αντίξωες, ωστόσο τουλάχιστον εμφανίσαμε όσο μπορούσαμε. Ας δούμε στην συντομία το έργο μας τη χρονιά που πέρασε. Αναντήρητα, η μεγαλύτερη προσφορά που προωθήθηκε στις τομές καθημερινότητας της σχολής. Όσον αφορά τις αφήσεις, συνεχίσαμε με αμύωτους ρυθμούς προσπάθεια, η οποία τελικά επέφερε την οριστική απομάκρυνση όλων των χρυσών από το χώρο των αμφιθεάτρων. Παράλληλα, όταν η οικογένεια των χριστιανών έθεσε σε κίνδυνο όχι μόνο την αισθητική, αλλά και την υγεία των φοιτητών, αναλάβουμε δράση, οργανώνοντας τον ειδικό δράση καθαρισμού. Η καθαριότητα της σχολής δεν είναι μόνο αισθητική, αλλά και κύρους. Δεσμεύουμε ότι σε λοιπόν καταβάλουμε προσπάθειες σε κατεύθυνση. Σχετικά με τις καταλήψεις, είναι γεγονός δυστυχώς πως φέτος χάθηκαν νύχτα από 2 εβδομάδες τεχνικών ωρών. Δυστυχώς παρά τις προσπάθειες, δεν ήταν δηλαδή από το πλήρους. Ίσως οι ορισμένοι φοιτητές είναι συναισθημένοι με την απόφαση του ανεξάρτητου επιχειρήματος να μην συμμετέχει στις κοινωνικές συνελεύσεις. Ωστόσο, προσωπικά θεώρησα πως η καλύτερη τακτική για την υπεράσπιση του αναφέροντο δικαιώματο στη γνώση είναι η μη συμμετοχή στις κοινωνικές συνελεύσεις και με τους περισσότερους μπορεί να υπάρξει απαρτία. Γιατί όπως άλλωστε είπε και ο Σουν Τzu στην τέχνη του πολέμου, ένα χαρακτηριστικό του καλού στρατιώτη είναι ότι είτε δεν πολεμάει καθόλου, είτε πολεμάει με δικούς του όρους. Η αποτροπή των καταλήψεων είναι πάντοτε πάγια θέση. Γι' αυτό λοιπόν θα συνεχίσω να γνωρίζω μετά των καταλήψεων όπως έκανα πριν τη ζωή. Έπειτα, παρά το γεγονός πως οι παρακάτω προσπάθειες δεν τελεσφόρησαν τελικά, άρχισε η εμπειρία και πιστεύω η πρόταση για τη συγκέντρωση όλων των συνεργατών στον χώρο της σχολής, καθώς και η πρόταση για την πρόσθεση φύλακα. Είναι γεγονός πως όσο η σχολή παραμένει χωρίς φύλαξη, εξακολουθεί να είναι έργο ταραχοποιών στοιχείων, οι οποίοι προκαλούν ανεπανόρθωτους βανδαλισμούς και θέτουν σε κίνδυνο τη σωματική καιρότητα των φοιτητών. Δυστυχώς όμως, λόγω έλλειψης πόρων, δεν κατέστη δυνατή η επιτυχία του κινήματος. Τέλος, είναι ευρέως γνωστό πως το ανεξάρτητο κίνημα είναι υπέρ της αριστείας. Υπερσπινόμενοι λοιπόν την αριστεία, κατέθεσαν πρόταση για την επέκταση του δικαιώματος των ιδιώσεων και οι φοιτητές, οι οποίοι πέρασαν μάθημα σε πανεπιστήμια συστική. Η αριστεία δεν είναι ρετσινιά, όπως θέλουν κάποιοι. Η αριστεία είναι τρόπος ζωής κατά μέσο που οδηγεί στην πρόοδο. Αυτό ήταν στο το έργο μας. Ίσως κάποιοι δεν έμεναν ικανοποιημένοι και δεν ήταν αυτό που προσδοκούσαν. Ωστόσο, μέχρι και έφτανε η δυνάμει. Τουλάχιστον για το δικό μας έργο δεν ήταν αναγκαίο του πλευρές. Όπως κάποιον άλλον που δίνουν κομματικά φερέφωνα και κλείνουν τη σχολή χωρίς λόγο, αποκαλώντας τον κρύο αγώνα. Αν λοιπόν μας αφιστεί για ένα ακόμα χρόνο, υπόσχομαι σε αυτή να προσπαθούμε να υλοποιήσουμε το έργο μας με όση δυνάμει και τέτοια.